αλλά αλλάζουμε και λίγο μουσική, μην είναι και όλα δημοτικά. Δεν ξέρω, εγώ με τα δημοτικά παραγωγή έχει τετραπλασιαστεί. Τώρα, αν είναι η κλασική πιο καλή, δοκιμάζουμε και αυτό, μισό-μισό. Να βάλουμε Βάγνερ. Βάγνερ, αυτό. Πού το ξέρεις το Βάγνερ? Άκου θιά, την καρδίτσα δεν υπάρχει περίπτωση να την βρούμε σε αυτόν τον παγκόσμιο χάρτη. Αλλά είμαστε κάπου εδώ. Τώρα αυτά που συσκευάζουμε σήμερα πού θα πάνε? Αγγλία. Αγγλία. Το φαντάζεσαι ότι μας έχουν κλέψει τα όνειρα? Είναι ντροπή τα όνειρα να στηρίζονται μόνο στην οικονομία. Συμφωνείς? Αν η οικονομία δεν είναι όνειρός. Εσένα αν είναι? Όχι. Λοιπόν, κορίτσια. Δεν είναι ώρα για καφέ. Όχι, μισό λεπτό. Ένα τέταρτο. Σήμερα λοιπόν θα σας διαβάσω μια μικρή ιστορία. Η Λουλουδένια. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα τόπο σαν και το δικό μας, ζούσε μια κοπέλα που όλοι νομίζαν ότι ήταν νεράιδα. Όπου έπεφτε το βλέμμα της Λουλουδένιας, όλα ανθίζανε. Δηλαδή εκεί μέσα τώρα ζει ο βασιλιάς. Ναι, εντάξει, αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν είναι μέσα, μπορεί να στα θερινά του, έχει ζέστη. 1,5 κιλό ντομάτες που δίνουν μόνο αυτό το βράκι. Εντελώς αδιαφορικό. We don't have the name of the village, we don't have the name of the people, we don't have the name of the tomato. It's not gonna work like this. Θα δυσκολευτούμε τώρα. Το σημαντικό είναι να το παλέψουμε. Συμφωνώ.